Γιάννης Κεσόπουλος κοντά μας, συνάδελφος, δημοσιογράφος. Πού είναι ο Γιάννης? Νάτος, τι κάνεις? Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, έχεις πάρα πολύ καλή γνώση για την τοπική αυτοδιοίκηση και στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό. Και βλέπεις όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν. Ο Καλλικράτης δίνει το δικαίωμα να βάλει ένας δήμαρχος τέλος μέσω της ΔΕΗ. Μάλιστα και άλλος από ό,τι μας είπε ο κ. Γαβότσης. Κάνε μας έτσι ένα γενικό σχόλιο. Ένα γενικό σχόλιο είναι ότι προβλήματα σχολικής στέγης υπάρχουν, νομίζω, πάρα πολλά. Το είπε και ο κύριος Γαβότσης. Έχουμε και εμείς εκεί στην περιοχή μας για το θέμα που ήρθε εδώ πέρα στην Πηλαία, στα Κωνσταντινοπολίτικα. Είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος και για την αυτοδιοίκηση όσον αφορά τις χρηματοδοτήσεις και τις ανεγέρσεις σχολείων. Είναι κάτι πάρα πολύ, είναι ένα θαύμα να κατασκευάζεται ένα σχολείο πια. Οπότε φαντάζομαι ότι οι δήμαρχοι αναζητούν τρόπους για να ανταπεξέλθουν σε αυτό το αίτημα των κοινωνιών. Τώρα από εκεί και μετά, αν είναι σωστός ο τρόπος αυτός ή όχι, είναι ένα θέμα που θα κριθεί. Είναι ζώρικο πάλι να βάζουμε κι άλλο τους πολίτες να πληρώνουν και αυτό θα είναι ένα πρόβλημα σίγουρα. Έτσι είναι, και υπάρχουν δήμοι, Γιάννη, που δέχονται πολύ περισσότερο κόσμο. Είναι και η γεωμορφία των δήμων, θα έλεγα. Είναι και τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε δήμος. Και άλλοι δήμοι που δεν έχουν αυτή την ανάγκη γιατί δεν δέχονται μαθητές καινούριους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε σε μια. Η Πηλαία είναι ένα τέτοιο παράδειγμα που λες. Είναι ένα παράδειγμα, δέχεται μαθητές και έχει οικιστική ανάπτυξη. Είχε τα τελευταία πολλά χρόνια και συνεχίζει να έχει σε κάποιο βαθμό. Έχει νέα ζευγάρια, παιδιά, σχολεία χρειάζεται, νηπιαγωγεία, δημοτικά χρειάζεται. Με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένα πρόβλημα. Και πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για τα Κωνσταντινοπολίτικα. Μια πάρα πολύ ωραία περιοχή. Θα τη χαρακτήριζα, Γιάννη, από τις περιοχές που ξεφεύγουν από την μεσαία. Τώρα μην το πω μεσαία τάξη γιατί θα παρεξηγήσω, το ξέρω. Μεσαία κατηγορία, μου αρέσει. Αστικής ανάπτυξης. Έτσι. Με άλλες υποδομές, πιο όμορφα, πιο χαμηλός ο συντελεστής. Αλλά λείπουν υποδομές. Γιατί πάντα οι εργολάβοι προλαβαίνουν το κράτος. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Η περιοχή μας είναι μια περιοχή με ιδιαιτερότητα. Εμείς τη λέμε ένα χωριό μέσα στην πόλη είναι τα Κωνσταντινοπολίτικα, με τα καλά χαρακτηριστικά ενός χωριού. Έχει ήπια σχετικά ανάπτυξη με την υπόλοιπη πόλη. Έχει μονοκατοικίες μέχρι 3όροφες οικοδομές. Είναι ένας περίκλειστος συνοικισμός, αυτό πρέπει να το πούμε. Δεν έχει κυκλοφοριακό πρόβλημα ως εκ τούτου. Δεν έχει μαγαζιά μέσα παρά μόνο στις παρυφές του στη 17 Νοέμβρη, προέκταση στη Λαμπράκη. Και αυτό δίνει μια ποιότητα γενικά και στην καθημερινότητά μας. Δίνει μια ποιότητα ζωής. Και ποιότητα και η ποιότητα. Έτσι, και κοντά στο κέντρο. Δεν είναι πολύ μακριά από το κέντρο, δηλαδή Θεία Λαμπράκη σε βγάζει Εγνατία. Ακριβώς. Απλώς αυτό το πράγμα χρειάζεται φροντίδα. Και πάμε τώρα στην ουσία. Λοιπόν, πριν από 1,5 χρόνο που αναλάβαμε τη διοίκηση του Συνδέσμου Κατοίκων Συνοικισμού Κωνσταντινοπολιτών, μια ομάδα νέων ανθρώπων, ξεκινήσαμε μια προσπάθεια για να φροντίσουμε τη γειτονιά μας, έτσι, η οποία να πούμε ότι αναπτύχθηκε και αυτή ιδιαίτερα στη δεκαετία του 2000. Οπότε εμείς που πήγαμε εκεί αρχίσαμε να έχουμε παιδιά, ενδιαφέρον για τη γειτονιά κλπ. Και κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Οι κάτοικοι της περιοχής ακολουθούν σε κάποιο βαθμό. Έχουμε αυξήσει τα μέλη του συνδέσμου από 50 περίπου σε 300 και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στηριζόμαστε στο σκεπτικό ότι πλέον δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από τους Δήμους, παρόλο που θέλουμε πάρα πολύ τη βοήθειά τους, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Αλλά πρέπει και εμείς να βάζουμε ένα λιθαράκι ως κάτοικοι, να φροντίζουμε τη γειτονιά μας σαν να είναι η αυλή μας. Πραγματικά. Προσπαθούμε να μαζέψουμε τον κόσμο, να δυναμώσουμε την ενέργειά μας, τη φωνή μας αν θέλετε, για τα ζητήματα που μας απασχολούν, με διάφορες δράσεις, όπως κάποιες συγκεντρώσεις που κάνουμε, παραδείγματος χάρη το αντάμωμα της γειτονιάς το κάθε Ιούνιο, δεύτερη χρονιά έγινε φέτος, συγκεντρώνει όλο το συνοικισμό εκεί πέρα, γνωριζόμαστε καλύτερα, έχουμε αρχίσει να αποκτούμε σχέσεις μεταξύ μας, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι, γιατί υπάρχει αποξένωση, αυτό είναι αλήθεια. Ακριβώς. Εκτός από τα σχολεία που βοηθούν σε αυτό, είναι και οι υπόλοιποι, οι οποίοι δεν έχουν παιδιά στα σχολεία και έτσι ανταμώνουμε εκεί πέρα σε κάποιες εκδηλώσεις, όπως τώρα θα έχουμε στις 19 Δεκεμβρίου τα κάλαντα στη γειτονιά, μια εκδήλωση που την κάναμε πέρυσι πρώτη φορά. Συμμετείχαν γύρω στους 250 συγκατοίκους εκεί με τα παιδιά τους μαζί. Φέτος θα είμαστε ακόμα περισσότεροι, ελπίζουμε, γιατί θα το κάνουμε σε συνεργασία με τα σχολεία και με τις ομάδες οι οποίες κάνουν προπονήσεις εκεί στο κλειστό γυμναστήριο που έχουμε στα Κωνσταντινοπολίτικα. Και πάλι θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να έρθουμε πιο κοντά, να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε
μια ζωντανή και έτσι πρέπει να είναι γειτονιές όμως, Γιάννη. Έτσι δεν είναι? Πώς? Έτσι πρέπει να είναι γειτονιές. Έχετε κάποιο σύλλογο? Γιατί όλα αυτά θέλουν μια οργάνωση. Ο σύλλογος είναι ο Σύνδεσμος Κατοίκων Συνοικισμού Κωνσταντινουπολιτών. Ιδρύθηκε το 1987, δεν είμαστε οι πρώτοι εκεί. Είναι ένας συνοικισμός, να πούμε, που ξεκίνησε από το 1962 και λέγεται Κωνσταντινουπολίτικα. Από την πάνω πλευρά όμως ήταν. Πάνω από την 17 Νοέμβρη. Έτσι, πάνω από τη 17 Νοέμβρη. Μιλάμε για αυτό το κομμάτι. Έχει μια ιστορία ο συνοικισμός, γι' αυτό τον περιορίζουμε πάνω. Ορίστηκε κάποτε. Τον περιορίζουμε πάνω από τη 17 Νοέμβρη. Δημιουργήθηκε με αρχές του 60, μετά από πολλή αγώνα της Ένωσης Κωνσταντινουπολιτών. Ναι, εδώ είμαστε. Είμαστε στο ελαιόρεμα και βλέπουμε πάνω τα Κωνσταντινουπολίτικα. Λοιπόν, δημιουργήθηκε για τη στεγαστική αποκατάσταση των Κωνσταντινουπολιτών προσφύγων, με μεγάλο αγώνα τότε της Ένωσης Κωνσταντινουπολιτών Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια, βέβαια, πουλήθηκαν οικόπεδα, ήρθαν άλλοι κάτοικοι, έχει γίνει μία. Εδώ βλέπω και την προέκτασή τους. Κάτω από τη 17 Νοέμβρη, δηλαδή, όπως φαίνεται στο βάθος. Εδώ στο βάθος, ναι. Βλέπεις από ψηλά, την οδό Βυσβίζη, βλέπεις κάτω την πόλη. Και εδώ είμαστε στο ελαιόρεμα, όπως είπα, κάτω από τη 17 Νοέμβρη, βλέπουμε πάνω απέναντι τα Κωνσταντινουπολίτικα. Εδώ είναι το πάρκο του Μαθητή, όπου είναι ένα καινούριο πάρκο που έφτιαξε ο Δήμος πριν από 3-4 χρόνια και εκεί μαζευόμαστε τα καλοκαίρια. Έχει χώρους, είναι από τις περιοχές της Θεσσαλονίκης που έχουν χώρους, αλλά αυτό που μου αρέσει περισσότερο, Γιάννη, σε αυτό το οποίο κάνετε εκεί, είναι ότι δημιουργείται σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Δηλαδή, και λύνεις τα προβλήματα πολύ πιο εύκολα όταν γνωρίζεις τον άλλον, τα συζητάς, και υπάρχει μια καλή πίστη, μια καλή διάθεση, αλλά και μπορείς να διεκδικήσεις για την περιοχή σου πράγματα. Έτσι είναι και δεν πρέπει να το πω αυτό το πράγμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο για να το λέμε μεταξύ μας, είναι ουσία. Όλα αυτά τα ζητήματα είναι ζητήματα ομάδας. Και ομάδας όχι μόνο λίγων ανθρώπων που είναι σε ένα διοικητικό συμβούλιο, σε ένα σύνδεσμο κλπ. Αλλά ομάδας ανθρώπων που προσφέρονται και λειτουργούν εθελοντικά όλοι μας για το καλό της περιοχής μας. Πού μπορεί να σας βρει κάποιος στο Facebook? Κωνσταντινουπολίτικα. Κωνσταντινουπολίτικα. Έχουμε μία σελίδα στο Facebook και προφίλ και σελίδα. Και επίσης στο ίντερνετ, στο site μας, στο konstantinopolitika.gr. Εκεί είναι όλες οι πληροφορίες που μπορεί να βρει κανείς. Έχουμε ανάγκες, ακόμα και χορηγίες αναζητούμε. Τώρα πρέπει να πω ότι την άλλη εβδομάδα με το καλό θα κάνουμε την πρώτη μας μεγάλη δράση δεντροφύτευση, μία από τις δεντροφυτεύσεις που θέλουμε να κάνουμε στην περιοχή μας, με τη βοήθεια του Αριστοτελείου, σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο, τμήμα δασολογίας. Έχουμε προγραμματισμένες αρκετές δράσεις, αιμοδοσίες, διάφορα. Μάλιστα. Το που σημαίνει ότι ανατακτά χρονικά διαστήματα πρέπει να τα λέμε, να τις παρουσιάζουμε για να στηρίζουμε ως δημοτική τηλεόραση αυτή τη δράση. Και διεκδικήσεις, βεβαίως, και διεκδικήσεις. Εκεί είναι το δυνατό μας σημείο, να ξέρεις. Ωραία. Εσύ διεκδίκησες, εμείς είμαστε εδώ και θα το φτιάξουμε, μην αγχώνεσαι. Και διεκδικήσεις σε μικρά τεχνικά έργα που θέλουμε για να είναι όμορφη γειτονιά και στο θέμα της σχολικής στέγης που αντιμετωπίζουμε. Γιάννη, επειδή παίζει ο χρόνος και ένα κομμάτι πολύ για το ένα πιάτο φαΐ για τους μετανάστες. Πες μας και δύο λόγια για να κλείσουμε αυτό. Βέβαια. Στην ουσία μπαίνουμε στο δίκτυο εθελοντών Κιλκής Θεσσαλονίκης, την κυρία Δήμητρα Μασμανίδου, μετά την προτροπή μιας φίλης η οποία είδε μια δυνατή ομάδα ανθρώπων εκεί πέρα, μια κοινότητα ανθρώπων και μας άρεσε η ιδέα. Φυσικά θέλουμε να βοηθάμε, είναι ανθρωπιστικό το θέμα πάνω πέρα και πέρα από τις πολιτικές προεκτάσεις που μπορεί να έχει και έτσι πήραμε την πρωτοβουλία να στείλουμε το μήνυμα στους συγκατοίκους εκεί πέρα. Όποιος θέλει, όποια θέλει κυρία μπορεί να μαγειρέψει. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορεί να ακούγεται πιο δύσκολο και πιο περίπλοκο, αλλά είναι πάρα πολύ απλό. Ας μην διστάσει όποιος έχει την πρόθεση να το κάνει, να επικοινωνήσει στο τηλέφωνο που δίνουμε. Για να βοηθήσουμε κι εμείς. Και μέσα στο Facebook, αυτό είναι το πολύ σημαντικό και γι' αυτό το χρησιμοποιούμε και ως εκπομπή. Μπορείτε να βρείτε το Γιάννη Κεσόπουλο και όλη την γειτονιά εκεί για να πάρετε μέρος σε αυτές τις πολύ ωραίες πρωτοβουλίες και νομίζω ότι αποτελείται, Γιάννη, ένα παράδειγμα προς μίμηση και για άλλες γειτονιές που μπορούν να κάνουν τέτοια πράγματα με εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Και σε περιμένω. Ανανεώνουμε για την επόμενη δράση.